Καλώς ήλθατε σε αυτό το κανάλι στο YouTube. Στο σημερινό μας βίντεο υπάρχει μια προσεκτικά επιλεγμένη μίξη βίντεο από εντυπωσιακά μοντέλα από το Instagram. Σε αυτό το βίντεο μιλάμε για το πώς οι γυναίκες ενδυναμώνονται από τα μοντέλα μόδας στα social media. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν προσφέρει έναν χώρο όπου τα μοντέλα μόδας εμπνέουν τις γυναίκες εμφανίζοντας καθημερινά μοντέρνα ρούχα. Πολλές γυναίκες στη βιομηχανία της μόδας έχουν χτίσει τις επωνυμίες τους γύρω από την ιδέα της ενδυνάμωσης άλλων γυναικών. Η μόδα μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί για να εμπνεύσει και να ενδυναμώσει πολιτικά γυναίκες κάθε ηλικίας, φυλής και οικονομικού υπόβαθρου. Κάθε γυναίκα έχει έναν μοναδικό τρόπο να βλέπει τον κόσμο και αυτό αντικατοπτρίζεται σε αυτό που φοράει. Η εκδοχή της ενδυνάμωσης κάθε γυναίκας είναι διαφορετική. Μερικές γυναίκες προτιμούν να φορούν σεμνά ρούχα, ενώ άλλες προτιμούν να φορούν πιο αποκαλυπτικά ρούχα. Ένας τρόπος με τον οποίο οι μάρκες μόδας που χτίστηκαν γύρω από την ενδυνάμωση των γυναικών μπορούν να επιτύχουν τον στόχο τους είναι να συμπεριλάβουν γυναίκες κάθε ηλικίας και σωματότυπου. Αυτό θα μπορούσε να σημαίνει την προσφορά μεγεθών από μικροκαμωμένο σε μεγάλο μέγεθος και να γίνουν αυτά τα μεγέθη πιο προσιτά για τις γυναίκες που τα αγοράζουν. Κάθε γυναίκα έχει διαφορετικό τρόπο να αισθάνεται ενδυναμωμένη μέσω της μόδας. Παράγοντες όπως η οικονομική κατάσταση και η φυλή έχουν μεγάλη επιρροή στην ιδέα της ενδυνάμωσης των γυναικών. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε για άλλη μια φορά σε αυτό το κανάλι. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο ΚΑΛΦΑ με τόνο lambda.gr.